Βασίλη, καλό μεσημέρι. Ευχαριστώ που είστε εδώ στον Αθήνα 984. Καλημέρα και εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Κοτρότσο. Λοιπόν, λένε αρκετοί ότι έχετε μία βιασύνη εσείς στον ΣΥΡΙΖΑ να ζητάτε αφενός την προημερησίας διατάξεως συζήτηση στη Βουλή, αλλά και την πρόταση δυσπιστίας, όταν το ΠΑΣΟΚ, το οποίο επισημαίνει ότι το ίδιο κινείται θεσμικά και αναμένει τα πορίσματα, λέει ναι, θα υποβληθεί η πρόταση δυσπιστίας, αλλά αφού έχουμε ολοκληρωμένη την εικόνα με τα δύο πορίσματα του Πολυτεχνείου και του Πανεπιστημίου της Γάνδης που αναμένουμε. Γιατί αυτή η βιασύνη, λοιπόν, λένε ορισμένοι προς τον ΣΥΡΙΖΑ? Λένε ορισμένοι, οι οποίοι νομίζω ότι ξεχνούν ότι από τις 28 Φεβρουαρίου του 2023, κύριε Κοτρότσο, που συνέβη η μετοπική σύγκρουση των δύο τρένων, έχουν περάσει 2 χρόνια. Επί 2 χρόνια το έγκλημα αυτό έχει συνταράξει την ελληνική κοινωνία και εξακολουθεί να συνταράζει, και μάλιστα εντείνεται η διαμαρτυρία πια από την κοινωνία. Υπάρχει δηλαδή η αίσθηση της κοινωνικής αφύπνισης. Κυρίως πια το εντείνεται έχει να κάνει με το ότι εμπεδώθηκε ως κοινωνική συνείδηση ότι δεν αποδόθηκαν ευθύνες, και φαίνεται ότι η κυβέρνηση αυτή επιχειρεί να συσκοτήσει τις ευθύνες. Και αυτό είναι που δημιουργεί, που προκαλεί την ένταση αυτής της κοινωνικής διαμαρτυρίας, και βεβαίως και σε εμάς, διότι δεν μπορούμε να ξεχνάμε, είχαμε πει και τότε, έχουμε υποσχεθεί, έχουμε διατυπώσει ότι δεν θα αφήσουμε τίποτε να πέσει κάτω μέχρι την τελική τιμωρία των πραγματικών υπευθύνων. Διότι η κοινωνική δικαιοσύνη το απαιτεί, και διότι το κράτος δικαίου στη χώρα μας δεν πρέπει να πάψει να υφίσταται αυτά τα πλήγματα. Και θα κάνουμε τα πάντα γι' αυτό. Άρα δεν πρόκειται περί βιασύνης. Τώρα, το ότι εμείς εκτιμούμε ότι σήμερα ήδη συντρέχουν όλοι οι λόγοι για να κατατεθεί η πρόταση δυσπιστίας στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Βεβαίως υπάρχουν στοιχεία τα οποία αναμένονται, αλλά αυτά νομίζω ότι μπορούν να εμπλουτίσουν, γιατί είναι πολλά. Θα χρησιμοποιήσουμε, ξέρετε, όλα τα εργαλεία που μας δίνει τη δυνατότητα το Σύνταγμα και ο κανονισμός της Βουλής. Δεν είναι μόνο η πρόταση μορφής, είναι και η σύσταση προανακριτικής, στην οποία, όπως θα θυμάστε... Αυτό βεβαίως εάν προκύψει δικογραφία στη Βουλή, η οποία να αναφέρει όνομα υπουργού, έτσι δεν είναι? Άρα τα νέα στοιχεία... Κοιτάξτε, υπάρχει δικογραφία στη Βουλή, η οποία είναι σε γνώση μας από τον Μάιο του 2023, η οποία βεβαίως στη συνέχεια αναμένουμε και μέχρι σήμερα καινούργια στοιχεία, τα οποία έρχονται για να εμπλουτίσουν τα επιχειρήματα για τη συζήτηση. Βάλτε μια ανωτελεία, γιατί αναφέρεστε στην δικογραφία, στην οποία με τη σειρά της αναφέρθηκε πρώτη η κυρία Μαρία Καριστιανού, και δόθηκαν διευκρινήσεις χθες από τον πρόεδρο της Βουλής, τον κύριο Κακλαμάνη. Ο κύριος Κακλαμάνης είπε ότι η Βουλή δεν απέκρυψε τίποτε, και είπε ότι στις 6 Αυγούστου του 2024 διαβιβάστηκαν στην Βουλή συμπληρωματικά έγγραφα σε δικογραφία που είχε έλθει από τις 23 Μαΐου, ότι είναι συμπληρωματικά έγγραφα. Εμείς παρακολουθήσαμε την πορεία αυτής της δικογραφίας, κύριε Κοτρότσο. Ναι. Και βεβαίως συζητήσαμε και μας απασχόλησε και τον Αύγουστο εάν ήταν η σωστή στιγμή για να κατατεθεί το αίτημα της προανακριτικής. Ο ΣΥΡΙΖΑ εννοώ μας απασχόλησε. Σε ποιο όνομα σκοντάφτει η συγκεκριμένη δικογραφία? Δεν σας άκουσα. Σε ποιο όνομα πολιτικού προσώπου υπουργού σκοντάφτει η συγκεκριμένη δικογραφία? Στον κύριο Τριαντόπουλο. Στον κύριο Τριαντόπουλο, για τον μπάζωμα δηλαδή. Ναι, βεβαίως. Για αυτή τη δικογραφία μιλάω. Όμως ξέραμε και εμείς ότι θα ερχόταν και άλλα συμπληρωματικά στοιχεία, και σε έρευνα που κάναμε τότε, αν ήταν η σωστή στιγμή για την πρόταση προανακριτικής, αποφασίσαμε ότι έπρεπε να περιμένουμε. Άρα ουσιαστικά αυτό είναι, αν το καταλαβαίνω καλά, διορθώστε με, ουσιαστικά λέτε ότι το επιχείρημα που επικαλείται ο κύριος Κακλαμάνης δεν είναι ακριβές, δεν είναι συμπληρωματικά έγγραφα, αλλά είναι πλήρης δικογραφία με όνομα υπουργού.
Αυτό δεν ξέρω, αλλά ασχολούνται αυτές τις μέρες και οι δικοί μας οι νομικοί, οι βουλευτές που έχουν και τις περισσότερες ικανότητες για να διαβάσουν τέτοια έγγραφα. Ασχολούνται με τα συμπληρωματικά στοιχεία τα οποία έρθαν εκ των υστέρων. Την αρχική όμως δικογραφία ήδη και ο κύριος Κόκαλης και ο κύριος Γαβρίλος την έχουν δει από την πρώτη στιγμή, από όταν ανακοινώθηκε στη Βουλή ότι υπάρχει. Άρα, για να βγάλουμε και την είδηση, κυρία Γεροβασίλη, λέτε ότι εκτός από την πρόταση δυσπιστίας, στην οποία εφόσον συνενέσει και θα συνενέσει και το ΠΑΣΟΚ θα υποβληθεί το επόμενο διάστημα, πρόθεσή σας είναι να κινήσετε διαδικασίες να υπάρξει ο απαραίτητος αριθμός βουλευτών για την σύσταση προανακριτικής επιτροπής σε βάρος του κυρίου Τριαντόπουλου. Όχι μόνο, διότι τα στοιχεία δεν ξέρουμε. Έχουν έρθει και άλλα στοιχεία και έρχονται στοιχεία, θα προκύψουν και τα πορίσματα κλπ. Άρα, ναι, βεβαίως τότε, εμπλουτισμένοι με όλα αυτά, θα προχωρήσουμε και στην πρόταση της Προανακριτικής Επιτροπής, και αυτό το έχουμε ήδη προαναγγείλει. Και σας θυμίζω ότι εμείς είχαμε ζητήσει από τότε που η κυβέρνηση, προσπαθώντας να αποφύγει την Προανακριτική Επιτροπή που ζητήσαμε εμείς, κατέθεσε το αίτημα και της Εξεταστικής Επιτροπής, η οποία συγκροτήθηκε τότε. Αυτή που δεν πήγε πολύ καλά. Αυτή που ο Πρωθυπουργός δήλωσε ότι δεν ήταν και δεν πήγε πολύ καλά. Η καλύτερη στιγμή της Βουλής. Η καλύτερη στιγμή της Βουλής, αδειάζοντας αυτούς που ο ίδιος είχε ορίσει ως μέλη και ως Προεδρείο στην συγκεκριμένη Επιτροπή, αυτούς οι οποίοι αρνήθηκαν να καλεστούν κρίσιμοι μάρτυρες, και αυτοί οι οποίοι άρον έκλεισαν την Εξεταστική Επιτροπή όταν αυτό το αφήγημα δεν τους συνέφερε πλέον. Τώρα, όταν τριμώχθηκαν. Επομένως, αντιλαμβάνεστε ότι δεν έχουμε αφήσει το θέμα ποτέ, και βεβαίως θα χρησιμοποιηθούν, όπως σας είπα, όλα τα κοινοβουλευτικά εργαλεία προκειμένου να συμβάλλουμε στην αποκάλυψη των υπευθύνων αυτής της τραγωδίας. Τώρα, συνομιλούσα, ας πούμε, χθες το βράδυ στην τηλεοπτική μου εκπομπή στο Άξον 24 με τον κύριο Βορίδη, τον Υπουργό Επικρατείας, και ξέρετε, το ακούω και από άλλους υπουργούς, επικαλούνται αυτήν την μικρή πολιτική βαβέλ που υπάρχει στην συνεννόηση των κομμάτων της αντιπολίτευσης, που φαίνεται ότι δημιουργεί κάποια χάσματα συνεννόησης, κυρίως μεταξύ του ΣΥΡΙΖΑ της Νέας Αριστεράς από τη μία πλευρά και του ΠΑΣΟΚ από την άλλη. Εσείς είστε από τα πρόσωπα, γνωρίζω πολύ καλά ότι επικοινωνείτε συχνά και λόγω του θεσμικού σας ρόλου στην Βουλή, αλλά και γενικότερα με τα κορυφαία στελέχη του ΠΑΣΟΚ. Γιατί υπάρχει κατά την γνώμη σας αυτός ο δισταγμός ως προς τον χρόνο υποβολής της πρότασης δυσπιστίας εκ μέρους του ΠΑΣΟΚ? Κοιτάξτε, αυτή είναι η εκτίμηση που κάνει το ΠΑΣΟΚ, ότι δεν είναι η στιγμή τώρα, αλλά μόλις έρθουν και τα συμπληρωματικά στοιχεία, τα πορίσματα. Εμείς έχουμε μια διαφορετική ανάγνωση. Τώρα και επιμένουμε ότι δεν έχουν δίκιο στο να πιστεύουν ότι δεν υπάρχουν ήδη όλα τα στοιχεία προκειμένου να αποδοθεί... Ναι, αλλά θα ενισχυθούν αυτά τα στοιχεία με τα πορίσματα. Σας είπα ότι δεν περιμένει κανείς, κύριε Κοτρότσο, ότι η συζήτηση αυτή για την πρόταση δυσπιστίας ότι θα καταλήξει με ψηφοφορία, δηλαδή ότι οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας θα ψηφίσουν εναντίον της κυβέρνησης, θα υπερψηφίσουν μία μομφή δηλαδή. Δεν το περιμένουμε αυτό. Αυτό όμως το οποίο περιμένουμε από αυτή την τριήμερη συζήτηση είναι να αποκαλυφθούν πραγματικά και μέχρι τελευταίας λεπτομέρειας όλα τα αίτια για το σοβαρό τραυματισμό που έχει υποστεί το κράτος δικαίου στη χώρα, και το οποίο δεν είναι, σας θυμίζω, το μοναδικό θέμα. Σας θυμίζω ότι έχει προηγηθεί το σκάνδαλο των υποκλοπών και η συγκάλυψη του σκανδάλου των υποκλοπών και η αρχιοθέτηση τελικά της υπόθεσης αυτής. Βεβαίως το πολύ σοβαρότερο θέμα του δυστυχήματος των τεμπών. Προσφάτως είδαμε, εννοώ προχθές, το πόρισμα του συνηγόρου του πολίτη για το ναυάγιο στην Πύλο, όπου και εκεί φαίνεται ότι ακολουθήθηκε η ίδια μέθοδος συγκάλυψης, εξαφανίστηκαν στοιχεία,
εξαφανιστικά στοιχεία από κάμερες, από κινητά, συνομιλίες. Αξιωματικοί ήδη καταλογίζονται σε 8 αξιωματικούς του λιμενικού και της ακτοφυλακής ευθύνες από το πόρισμα της Πύλου. Και βεβαίως θα θυμηθούμε όλοι την παρέμβαση στις ανεξάρτητες αρχές, ευθείες παραβιάσεις συνταγματικών αρχών. Αντιλαμβάνεστε ότι το θέμα είναι πολύ ευρύτερο και αφορά το πλήγμα στο κράτος δικαίου και ότι η κυβέρνηση είναι υπόλογη για όλα αυτά. Καταλαβαίνετε ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ύλη για τη συζήτηση. Ωστόσο, για την πρόταση μορφής. Και βεβαίως επαναλαμβάνω ότι ερχόμενα τα στοιχεία και εμείς, όπως και το ΠΑΣΟΚ, όπως και τα άλλα κόμματα της αντιπολίτευσης, ήδη έχουν διατυπώσει ανοιχτά ότι όλοι συμφωνούμε στην πρόταση για σύσταση προανακριτικής επιτροπής. Ακούω πάντως, και να κλείσουμε με αυτό, από κυβερνητικά χείλη να λένε ότι εδώ όλο αυτό το πράγμα είναι ένα κατασκεύασμα εκ μέρους της αντιπολίτευσης. Δεν υπάρχει κανένας λόγος, λένε, να συγκαλύψει τι η κυβέρνηση ακριβώς. Τους λαθρεμπόρους που ενδεχομένως να κουβαλούσανε βενζόλιο και τολουόλιο πάνω στην εμπορική αμαξοστοιχεία. Έχει κανένα λόγο η κυβέρνηση να συγκαλύψει όλα αυτά που συνέβησαν από το δυστύχημα και μετά με το επικίνδυνο φορτίο? Και λένε ότι όλα αυτά είναι υπερβολές, και μάλιστα άκουσα και τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη να λέει ότι συντελείται μια επιχείρηση αποσταθεροποίησης της κυβέρνησης και της χώρας. Αυτό είναι το τέταρτο στάδιο αντιμετώπισης του μεγάλου αυτού ζητήματος, διότι σας θυμίζω ότι δεν ξέρω αν έχει λόγους η κυβέρνηση να συγκαλύψει λαθρεμπόρους, δεν το γνωρίζω. Αυτό που ξέρουμε όλοι και που είναι στην κοινωνική συνείδηση αποτυπωμένο είναι ότι η κυβέρνηση θέλει να συγκαλύψει υπεύθυνους δικούς της. Πιθανούς υπεύθυνους δικούς. Αλλά γιατί να μπαζώσει, λένε, γιατί να μπαζώσει το χώρο και να εμπλακεί ο Τριαντόπουλος ή ο αγοραστός ή οποιοσδήποτε? Ποιος ήταν ο λόγος να συγκαλύψει το ότι υπήρχε το επικίνδυνο φορτίο? Γιατί το να μπαζώνει στο χώρο σημαίνει θες να κρύψεις το βενζόλιο, ας πούμε. Ο λόγος για να συγκαλύψεις και να αλλοιώσεις ηχητικά ντοκουμέντα, να γίνει το γνωστό μπάζωμα που δια του κυρίου Φλωρίδη ακούσαμε ότι όλοι όσοι μιλούμε γι' αυτό είμαστε για τα μπάζα. Και πολλές άλλες απολύτως κοινικές διατυπώσεις που έχουν ακουστεί όλο αυτό το διάστημα από τα χείλη στελεχών της κυβέρνησης, βουλευτών και όχι μόνο, και υπουργών, προφανώς γιατί ξέρουν ότι υπάρχουν ευθύνες. Δεν έχεις άλλο λόγο να το κάνεις, παρά μόνο όταν ξέρεις ότι υπάρχουν ευθύνες, τότε θέλεις να τις συγκαλύψεις για να μην πληγεί το κύρος της κυβέρνησης. Μία τελευταία λέξη, γιατί δεν έχω άλλο χρόνο. Πλησιάζει η ώρα, είστε σε καλό δρόμο στη συνεννόηση με τη Νέα Αριστερά για την από κοινού εκπροσώπηση στο Κοινοβούλιο, προκειμένου να ανακτηθεί η θέση της αξιωματικής αντιπολίτευσης, ή όχι? Αυτό που ξέρω, κύριε Κοτρότσο, είναι ότι υπάρχει βούληση και από τις δύο πλευρές, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι εύκολο αυτό να γίνει ή γρήγορο. Δεν μπορώ να το ξέρω, γιατί υπάρχουν θέματα, αντιλαμβάνεστε, τα οποία και εγώ αντιλαμβάνομαι και εμείς αντιλαμβανόμαστε. Ωστόσο, αυτό που έχει σημασία και που διαφαίνεται ήδη είναι ότι ήδη αυτό που είπαμε και δημοσίως, ότι η συνεργασία στην πράξη, δηλαδή η συνεργασία και στις κοινοβουλευτικές μας δραστηριότητες και ευρύτερα επί προγραμματικής βάσης, νομίζω ότι ήδη σιγά σιγά αποτυπώνεται, και αυτό νομίζω ότι είναι το σημαντικό αυτή τη στιγμή. Κυρία Γεροβασίλη, κυρία Αντιπρόεδρε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την συνομιλία. Καλό μεσημέρι, καλό απόγευμα.